συνδημότες και συνδημότισσες, φίλες και φίλοι, ο Δήμος Βόλβης μας ενώνει όλους. Έχω την τιμή να σας ανακοινώσω την ανεξάρτητη κάθοδο του συνδυασμού μας στις προσεχείς δημοτικές εκλογές, με επικεφαλής έναν άξιο και δυναμικό άνθρωπο, τον Γιώργο Νανάκο. Όλοι μαζί για το καλό μας. Το όνομα της παράταξης που ευελπιστεί να αλλάξει την πορεία αυτού του τόπου. Ο Δήμος μας αξίζει και δικαιούται πολλά. Έχει έρθει η ώρα για μια νέα αρχή. Παρακαλώ τον Γιώργο Νανάκο, υποψήφιο δήμαρχο, να έρθει στο βήμα. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε αυτή τη στιγμή όλοι να ακούσετε αυτά τα πράγματα τα οποία θα πούμε, αυτά τα πραγματικά, αυτά τα καινούργια, τα οποία χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή, διότι τα παλιά πρέπει να τα αφήσουμε στην άκρη και να κάνουμε μία καινούργια αρχή, ούτως ώστε μέσα σε αυτή την κρίση, σε αυτά τα πράγματα τα οποία βιώνουμε, να μπορέσουμε να δώσουμε τα καινούργια, τα οποία χρειάζεται ο Δήμος μας και γενικά ο λαός. Αγαπητοί συνδημότες, στο Σταυρό, σε όλο το Δήμο μας, φίλες και φίλοι, η παρουσία σας σήμερα εδώ μας τιμά και μας γεμίζει ευθύνη. Ευθύνη, ελπίδα, αισιοδοξία και πίστη. Όλοι μας, εδώ στο Σταυρό, είμαστε μάρτυρες της πολύχρονης στασιμότητας. Στασιμότητας σχεδόν 20 ετών. Μία απλή ματιά να ρίξει κανείς στην παραλιακή ζώνη, η εικόνα που βλέπει είναι πολύ χαρακτηριστική, αλλά και σε όλο το Δήμο μας η ίδια κατάσταση. Λάκη, λακκούβες, χόρτα, κλαδιά, σκουπίδια, χαλασμένη κάδη, φωτισμός ελάχιστος, προβλήματα δικτύου ίδρευσης και η λίστα συνεχίζεται. Ερημιά, εγκατάλειψη, απουσία οργάνωσης, γραμμής πολιτικής, ενδιαφέροντος, διοίκησης και ελέγχου του Δημάρχου. Σε όποιον οικισμό ή χωριό πήγαμε, παντού το ίδιο παράπονο και η ειρωνική ερώτηση των δημοτών. Μήπως ξέρει πού βρίσκεται το χωριό μας? Ιδιαίτερα τα τελευταία σχεδόν 3,5 χρόνια, σε κάθε άκρη του Δήμου Βόλβης αντικρίζουμε όλοι τη θλιβερή και μίζερη κατάσταση και την πλήρη απουσία της σημερινής διοίκησης του Δήμου. Το ζούμε. Δυσκολεύει την καθημερινή ζωή μας. Ασχημένει τον όμορφο τόπο μας, εμποδίζει το μέλλον μας. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ μπροστά σας. Προσωπικά, ως υποψήφιος δήμαρχος και οι συνεργάτες μου, υποψήφιοι σύμβουλοι με την παράταξή μας και πολλοί υποστηρικτές της προσπάθειάς μας. Γιατί όλα τα προηγούμενα χρόνια διεπίστωσα και διεπιστώσαμε ότι υπάρχει κρίση προσώπων, υπάρχει κρίση αντιλήψεων και νοοτροπίας και χρειάζεται ανανέωση προσώπων
στους διοικούντες το νέο μεγάλο σήμερα Δήμο Βόλβης για να πάμε μπροστά. Νιώθουμε όλοι αγανακτισμένοι γιατί απλά προβλήματα δεν λύνονται. Απογοητευμένοι για την υπανάπτυξη σε σύγκριση με άλλους δήμους. Εξαπατημένοι από δεσμεύσεις χωρίς αντίκρισμα. Απογοητευμένοι από αυτούς που εμπιστευτήκαμε και δεν ήταν αντάξει της εμπιστοσύνης μας. Σίγουρα υπάρχουν λόγοι, αιτίες, δικαιολογίες, εύλογες και τεκμηριωμένες ή αστήρικτες. Πάντως, για να τελειώνουμε μια και καλή με την καραμέλα ότι λεφτά δεν υπάρχουν, πρέπει να τους πούμε να πάνε να τους κάνουν σεμινάρια άλλοι δήμοι, όπως ο πιο κοντινός, ο Δήμος Λαγκαδά, που πήρε στη διάρκεια αυτή 38 εκατομμύρια για έργα που ήδη εκτελούνται. Ο δήμαρχος αυτός, από ό,τι ξέρετε, είναι καινούριος, δεν έχει και πείρα. Χώρια οι σπατάλες, χώρια η άγνοια οργάνωση και διοίκηση. Μπορούσαμε να έχουμε εξοικονομήσει πολλά λεφτά. Μπορούσαν να αξιοποιήσουν καλύτερα το προσωπικό. Έχουν άγνοια και δεν ενδιαφέρονται. Τελεία και παύλα. Δεν υπάρχει περισσότερο χαρακτηριστικό παράδειγμα για την άγνοια, την πλήρη αδιαφορία που χαρακτηρίζει τη σημερινή Δημοτική Αρχή από το θέμα της υπέρογης αύξησης των τελών ίδρευσης και αποχέτευσης. Αποφάσισαν οριζόντια αύξηση 80 και 60% εφάπαξ και συνεχώς κάθε χρόνο. Ο καθένας γνωρίζει ότι υπάρχουν πρώην δήμοι που συνενώθηκαν ως Δήμος Βόλβης, οι οποίοι είτε έχουν μικρότερο λειτουργικό κόστος και κόστος συντήρησης του δικτύου ίδρευσης, είτε έχουν ήδη δίκτυο αποχέτευσης, ενώ άλλοι μεγαλύτερο κόστος και δεν έχουν αποχέτευση. Δεσμευόμαστε ρητά και κατηγορηματικά ότι η πρώτη απόφαση που θα πάρουμε θα είναι η κατάργηση της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου για την υπέροχη και οριζόντια αύξηση των τελών ίδρευσης και αποχέτευσης των 80 και 60% και η αντικατάστασή της με νέα απόφαση προσαρμοσμένη στο πραγματικό γράμμα και πνεύμα του νόμου, που θα κατανέμει σταδιακά στα επόμενα 3-4 χρόνια και αναλογικά με την υφιστάμενη κατάσταση κάθε περιοχή. Τις κλίμακες τιμών και τις αυξήσεις για αποθεματικό επενδύσεων σε επεκτάσεις και νέα δίκτυα. Ώστε οι πολίτες να βλέπουν τα έργα επέκτασης δικτύων και να γνωρίζουν ότι τα χρήματά τους πιάνουν τόπο. Δεν θα βάζουμε χαράτσια στους δημότες. Αρκετά έχουμε μπουχτίσει. Για να εξασφαλίζουμε παχυλούς μισθούς σε αχρίαστους ειδικούς συμβούλους αυτής της τετραετίας. Είχαμε πολλούς ειδικούς συμβούλους και δεν είχαμε πετρέλαιο για τα σχολεία και δεν είχαμε πολλές φορές για να μετακινηθούν τα οχήματα. Αυτά θεωρώ
εξυπηρετούσαν μικροπολιτικά ρουσφέτια. Ας πάμε όμως στο διατάφτα, το πρόγραμμά μας. Αγαπητοί συμπολίτες, φίλες και φίλοι, ο Δήμος Βόλβης ένωσε 6 πρώην δήμους. Η συνένωση με τον καλύτερο τρόπο και προς όφελος των δημοτών και των κατοίκων απαιτεί εκτός των άλλων οργανωτικές και διοικητικές ικανότητες. Μελετήσαμε πολύ καλά την νομοθεσία που ισχύει για τους Δήμους. Σας παρουσιάζουμε το δικό μας σύστημα οργάνωσης και διοίκησης που δίνει λύσεις. Στις εκλογές θα εκλέξουμε 101 εκπροσώπους μας, 101 ερετά στελέχη, εκτός από το Δήμαρχο. Τα 74 ερετά στελέχη εκλέγονται για τα κοινοτικά και τοπικά συμβούλια. Όλη η διαχείριση των προβλημάτων και θεμάτων καθημερινότητας των δημοτών και των κατοίκων στο εξής θα γίνεται από τοπικά συμβούλια και τους προέδρους τους. Δηλαδή, την κοινότητα του χωριού μας. Χάθηκαν οι κοινότητες εν ώψη του Καλλικράτη και ο κόσμος υποφέρει ιδιαίτερα γιατί δεν εξυπηρετείται έτσι που ήταν κάποτε. Προϋπολογισμός του Δήμου που συντάσσεται και ψηφίζεται από το Δημοτικό Συμβούλιο κάθε τέλος του χρόνου, κατανέμει και περιλαμβάνει κατά κωδικό δαπάνης όλους τους πόρους που αναλογούν και έχει ανάγκη κάθε τοπική κοινότητα με δικό της κωδικό για την απρόσκοπτη λειτουργία και την άμεση επίλυση των προβλημάτων. Μεγάλη πλάκα, πολλές κολόνες. Οι πρόεδροι και τα τοπικά συμβούλια είναι τα στηρίγματα του συστήματος αποτελεσματικής λειτουργίας που προτείνουμε με το πρόγραμμά μας για έναν γεωγραφικά μεγάλο δήμο όπως ο Δήμος Βόλβης. Οι πρόεδροι των τοπικών συμβουλίων κάθε 2 μήνες θα συνεδριάζουν μαζί με τον Δήμαρχο για να συντονίζεται και να βελτιώνεται η λειτουργία τους. Οι πρόεδροι των τοπικών συμβουλίων είναι σε απευθείας επαφή με τον Δήμαρχο κάθε στιγμή που τον χρειάζονται. Οι πρόεδροι και τα τοπικά συμβούλια για την αποτελεσματική άσκηση των αρμοδιοτήτων τους θα διαθέτουν την γραμματιακή υποστήριξη που χρειάζεται και κάθε απαραίτητο εξοπλισμό και εφόδιο μέσα στην κοινότητά τους. Αποκέντρωση στην πράξη. Επιπλέον, δημιουργούμε 3 εργοτάξια βαρέων οχημάτων σταθμούς. Ένα στα παραλίμνια, ένα στην ορεινή ζώνη, ένα στην παραλιακή ζώνη. Για να επεμβαίνουν άμεσα και με λιγότερο κόστος σε κάθε εποχή όπου το έχουμε περισσότερο ανάγκη. Ρωτώ τους διοικούντες σήμερα στο Δήμο Βόλβης. Λογάριασαν ποτέ τη διαφορά του κόστους? Κοστίζει το ίδιο όταν ένα όχημα μετακινείται καθημερινά από τη μία άκρη του Δήμου μέχρι την άλλη και το ίδιο όταν σταθμεύει
σε ένα κεντρικό σημείο, σε μια περιοχή. Εκεί είναι τα χρήματα που δεν είχατε για πετρέλαιο και για λάμπες. Δεν έχουμε λεφτά για λάμπες, λέτε, συνέχεια. Πόσες χιλιάδες ώρες εργασίας σπαταλήθηκαν τέτοιου είδους μετακινήσεις. Εκεί είναι το προσωπικό που λέτε ότι δεν έχετε. Η πρότασή μας για την ανάπτυξη του τόπου μας είναι η δημιουργία οργανωμένων γραφείων ανάπτυξης με 3 τομείς. Πρώτος, τομέας αγροτικής ανάπτυξης, γεωργίας, κτηνοτροφίας και αλίας. Για τις ανάγκες άμεσης και έγκαιρης ενημέρωσης των γεωργών, των κτηνοτρόφων, των αλλιέων του Δήμου μας σε θέματα επιδοτήσεων και προγραμμάτων, νέων καλλιεργιών και τεχνολογίας εκτροφής. Για τις ανάγκες υποστήριξης της εργασίας τους με το γεωπόνο, με το κτηνίατρο, στο χωράφι και στο στάβλο επιτόπου. Για τις ανάγκες γραμματιακής υποστήριξης όταν χρειάζονται βοήθεια για σχέδια βελτίωσης ή ειδικών καλλιεργιών για την εξυπηρέτησή τους στο κοντινότερο σημείο για θέματα ΟΓΑ και ΕΛΓΑ. Δεύτερον, τομέας τουριστικής ανάπτυξης. Για την παραλιακή ζώνη, για τον ιαματικό τουρισμό, για τον αγροτουρισμό, για το αθλητικό, το τουριστικό κομμάτι, για τον τουρισμό ποιότητας ζωής και περιβάλλοντος. Έχουμε όλα τα πλεονεκτήματα στον τόπο μας, στο Δήμο Βόλβης. Έχουμε άριστη, και εγώ προσωπικά, γνώση πάνω σε αυτό το κομμάτι με επιτυχή αποτελέσματα. Όλοι γνωρίζετε το αντικείμενο της εργασίας μου. Πιστεύω όμως, εκτός από τα προγράμματά μας, τώρα άμεσα καλούμε τη διοίκηση του Δήμου να μην καταστρέψει τη φετινή τουριστική περίοδο. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, πρέπει από σήμερα, για να είμαστε έτοιμοι την τουριστική περίοδο, την καινούργια, να ανασκουμποθούμε, να αρχίσουμε να κάνουμε τη λειτουργία αυτή που χρειαζόμαστε όλοι. Δηλαδή, χθες, σήμερα, αύριο, να ρατήσουμε για τα κουνούπια. Είναι ένα πράγμα το οποίο διώχνει τουρίστες. Ο τουρίστας για να έρθει χρειάζεται μεγάλη δυσκολία. Το να φύγει φεύγει πολύ εύκολα. Εάν εμείς δεν προβλέψουμε, να είστε βέβαιοι ότι θα έχουμε αποτυχίες. Το σωστότερο απ' όλα είναι, ξεκινάμε τώρα, είπα το πρώτο, το ράτισμα των κουνουπιών, το δεύτερο, να αρχίσουμε από τώρα την καθαριότητα για να φαίνεται ότι τα χωριά μας είναι χωριά τα οποία πρέπει να δίνουν ο κόσμος σημασία. Να τους προκαλούμε, να λένε ότι χρειάζεται να καθόμαστε σε αυτά τα χωριά λόγω του ότι αισθανόμαστε άνετα. Δεν μπορεί δημόσιες τουαλέτες, οι οποίες
ήταν εδώ και χρόνια δίπλα που καθόταν ο πρώην δήμαρχος και οι ακαθαρσίες ήτανε ακριβώς όπως έμπαινε στο πρώτο σκαλοπάτι. Όταν ειδοποιήθηκα, πήγα, έκανα στροφή αμέσως με τα αμάξι μου, πήγα πάνω στο Δημαρχείο, εάν δεν κλείσουν αυτές οι τουαλέτες, εγώ θα αναγκαστώ να φέρω το υγειονομικό. Και η λύση ποια ήταν? Χιαστή της πόρτας. Κλείσαμε την πόρτα να μην λειτουργούν οι τουαλέτες. Από εκεί και πέρα έγιναν κάποιες εξελίξεις, διαμορφώθηκε εκείνος ο χώρος διαφορετικά, εντάξει, τέλειωσε. Αλλά αυτό το οποίο θεωρώ ότι είναι άκρως απαραίτητο, να μην έρχονται τέτοιες περιπτώσεις σε ανθρώπους που θέλουμε να τους κάνουμε κτήμα και να είναι στα χωριά μας. Σχεδιασμός, προγραμματισμός σε ετήσια βάση για προβολή των αξιοθέατων όλου του Δήμου σε Ελλάδα και στο εξωτερικό. Για να γίνει αυτό χρειάζεται μια οργανωτική επιτροπή η οποία να σχεδιάσει, να βάλει πρόγραμμα και να αρχίσει να υλοποιεί. Όχι ταξιδάκια αναψυχής και δίθεν προβολής όπως πρόσφατα στο Βελιγράδι. Οι αξιόλογοι άνθρωποι των Βρασνών στα ενοικιαζόμενα και της Αστροβάλτας δεν αφήσανε έκθεση να μην έχουν παρουσία. Γιατί να μην είναι το Σταυρός? Απλά κάνανε ένα δικό του σχέδιο να κάνουν παρουσία με την αδελφοποίηση του Κρούσεβατς. Πολύ καλή. Πολύ καλή. Δεν το συζητάω καθόλου. Αλλά η διαφήμιση των χωριών μας πρέπει να έχει σχέδιο. Όχι από εδώ και από εκεί. Επέκταση τουριστικής περίοδου. Συνδυασμένα πακέτα αμφίδρομης συνεργασίας. Να ανασάνουν όλοι οι επαγγελματίες που έχουν σχέση με τον τουριστικό κλάδο. Παράδειγμα, σύνδεση παραλίας με ορεινό όγκο. Σύνδεση παραλίας με λίμνη. Σύνδεση παραλίας με λουτρά. Την ευλογία των ιαματικών λουτρών Νέας Απολωνίας την έχουν μετατρέψει σε δυστυχία. Έβαλαν ορκωτούς ελεγκτές, περιμένουμε το πόρισμα άμεσα, όχι όμως μετά τις εκλογές, το θέλουμε τώρα. Δεν θα τα κουκουλώσετε. Να ενημερωθούν τώρα οι δημότες. Αυτοί θα κληθούν να πληρώσουν τα σπασμένα. Γιατί ο καλός διαχειριστής, τον οποίο τοποθέτησε ο πρώην δήμαρχός μας, ονόματι Γαλαμάτης Δημήτριος, ο καλός διαχειριστής, ήταν χωρίς βιογραφικό και μισθό 4.000 ευρώ κάση. Συγχρόνως υπήρχαν και άλλα έξοδα, σίγουρα, γιατί ήταν
κινητήριος δύναμης. Δεν υπήρχε έλεγχος αυτών. Μόνον έδινε ορισμένα θέματα στον πρώην Δήμαρχο, τα οποία τα κουβεντιάζανε μαζί. Αυτή τη στιγμή γίνεται ένα κυνηγητό να βρουν 230 χιλιάρικα, τα οποία ο μεγάλος διαχειριστής του πρώην Δημάρχου τα πήρε, έφυγε και τον κυνηγάμε. Αλλά το αντίθετο, ποιοι πληρώνουν την ύφη? Οι εργαζόμενοι. Οι εργαζόμενοι των λουτρών, σας πληροφορώ, δεν έχουν πληρωθεί. Τους δίνανε αυτούς τους νοικοκυρέους, συσίτιο τους έδινε αυτός, 50 ευρώ το 15ήμερο και 100 ευρώ το 15ήμερο, όπως τον βόλευε, και ανάλογα αυτό που ήθελε. Αυτά εδώ τα οποία πρέπει να επιμείνουμε, να έρθουν στο φως, να υπάρξει διαφάνεια και να βγάλουμε το συμπέρασμα ότι ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι φέρανε το συγκεκριμένο και συνεχίζεται ως εδώ. Να πληρωθούν οι εργαζόμενοι τώρα στα λουτρά. Αλλά και στη ΔΕΙΑΟ έχω μάθει ότι χρωστάμε πολλούς εργαζομένους. Και αυτοί πρέπει να πληρωθούν. Γραφείο Ανάπτυξης το τρίτο. Τομέας εθνικών και ευρωπαϊκών προγραμμάτων, θα μου πείτε, μας τα είπαν κι άλλοι. Ως και γραφεία στις Βρυξέλλες τα κάνανε. Εμείς σας λέμε, η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, η γνωστή ΚΕΔΕ, έχει γραφείο στις Βρυξέλλες. Το γνωρίζουν. Έχουν ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας και συνεχούς ενημέρωσης. Να τους δώσουμε τα τηλέφωνα, αν θέλουν. Ανταυτού, κάναμε γραμμή με τον πολίτη για να τυπώσουν προεκλογικά φυλάδια με φωτογραφίες. Θεωρώ ότι είναι ντροπή. Αναπτυξιακή οργάνωση του Δήμου Βόλβης, με βάση το πρόγραμμά μας, ολοκληρώνεται με τη δημιουργία ολοκληρωμένης και οργανωμένης τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου Βόλβης για την εξυπηρέτηση των δημοτών και των κατοίκων σε θέματα πολεοδομίας, πράξεων εφαρμογής κλπ. Που ως τώρα τα φόρτωσαν στις αντίστοιχες υπηρεσίες του Λαγκαδά και της Θεσσαλονίκης. Ήδη ειδοποίησαν το Δήμο και οι πολίτες ότι δεν θα μας εξυπηρετούν στο μέλλον. Δηλαδή θα μας κλείσουν την πόρτα στο Λαγκαδά και στη Θεσσαλονίκη. Για συστηματική παρακολούθηση και ολοκλήρωση στον συντομότερο δυνατό χρόνο κάθε έργου συντήρησης ή νέου, μικρού ή μεγάλου έργου με επίβλεψη από τον αρμόδιο μηχανικό του Δήμου για νέες μελέτες. Υπάρχουν όμως και έτοιμες μελέτες. Αυτή τη στιγμή μαζεύουν σκόνη στα συρτάρια του Δήμου Βόλβης.
έτοιμες και εγκεκριμένες μελέτες. Μελέτη για περαιτέρω τουριστική ανάπτυξη. Με δημιουργία περιβαλλοντικής διαδρομής από τη γέφυρα, τη δική μας του Σταυρού, μέχρι τις κρύπτες της Περιστερώνας, παραλίμνια, μελέτη η οποία είναι πληρωμένη από τον πρώην Δήμο Μαδρίτου, 38,5 εκατομμύρια, έχει εγκριθεί και αυτή τη μελέτη την έχουμε βάλει σε συρτάρια. Ό,τι καλύτερο έργο μπορεί να γίνει για να συνδεθούμε χωρίς να πηγαίνουμε με αυτοκίνητα. Μελέτη για παραγωγική ανάπτυξη με τη δημιουργία αναπαραγωγής ενδυμικών ψαριών στη λίμνη Βόλβης. Μελέτη για πλωτές εξέδρες στη λίμνη Βόλβη. Για έλεγχο των υδάτων που κάνονται, μελέτες που περιμένουν έναν δήμαρχο να τις προωθήσει. Να πάρει χρηματοδότηση που είναι διαθέσιμη. Υπάρχει ιδέες δίπλα μας ο Δήμος Λαγκαδά. Από υπάρχοντα προγράμματα και προγράμματα που επίκειται η προκήρυξή τους και αφορούν περιοχές Ραμσάρ και δικτύου Natura. Περιμένουν ένα δήμαρχο να τα κάνει υπαρκτή πραγματικότητα. Τόσο κοντά είναι, τόσο εφικτό, δεν πρόκειται για όνειρα θερινής νυχτός. Με όλους αυτούς τους πετυχημένους δήμους και πετυχημένους δημάρχους σε όλη τη χώρα ήδη έχουμε ξεκινήσει επαφές. Οι πολίτες με την ψήφο, εάν μας εκλέξουν, μας αναθέσουν την ευθύνη, μία από τις πρώτες έγνοιες μας θα είναι να αναπτύξουμε στενές σχέσεις, τακτική συνεργασία για να ωφεληθούμε από την εμπειρία αυτών και την τεχνογνωσία που έχουν αποκτήσει. Αγαπητοί συμπολίτες, φίλες και φίλοι, ξέρουμε ότι δεν μπορούν να αναπτυχθούν αναλυτικά όλες οι θέσεις και προτάσεις του προγράμματός μας σε μία ομιλία. Θα έπρεπε να σας μιλώ τουλάχιστον 2 ώρες. Θα έχουμε την ευκαιρία να αναλύσουμε σε κάθε λεπτομέρεια το πρόγραμμά μας, σε κάθε οικισμό και χωριό του Δήμου μας, όπου θα βρεθούμε για να συζητήσουμε και τις επόμενες ομιλίες μέχρι τις εκλογές. Επιγραμματικά σας αναφέρω ορισμένα σημεία του σε κάθε τομέα. Στην κοινωνική μας πολιτική, η βοήθεια στο σπίτι και η αλληλεγγύη διατροφής και ειδών πρώτης ανάγκης συντονίζεται κεντρικά από τον Δήμο με βάση το σχεδιασμό των Προέδρων και των τοπικών συμβουλίων. Αυτοί γνωρίζουν τις πραγματικές ανάγκες, γιατί ζουν στα διπλανά σπίτια. Κέντρο στήριξης απασχόλησης, επιχειρηματικότητας για τη διευκόλυνση έβρεσης εργασίας, για κατάρτιση σε νέες ειδικότητες και απόκτηση νέων για την υποστήριξη νέων επιχειρηματικών πρωτοβουλειών των δημοτών μας. Στην παιδεία, τον πολιτισμό
και τον αθλητισμό, αξιοποίηση των υφισταμένων προγραμμάτων και εργαλείων για την ψηφιακή εκπαίδευση, σχολεία καθαρά, όμορφα, συντηρημένα, με υποδομές και εφοδιασμένα με τα εποπτικά μέσα που χρειάζονται. Υποστήριξη του εκπαιδευτικού έργου. Οι υποδομές και οι εξοπλισμοί του Δήμου θα είναι στη διάθεση όλων των συλλόγων του πολιτισμού, του περιβάλλοντος, των γυναικών, για στέγασή τους, για να κάνουν σωστά τις εκδηλώσεις τους. Οι σύλλογοι μόνον προσφέρουν εθελοντικά στον τόπο μας. Ο Δήμος οφείλει να είναι δίπλα τους. Γήπεδα συντηρημένα και λειτουργικά, δημοτικά, διασχολικά, πρωταθλήματα, συγκοινωνίες. Μεγάλο πρόβλημα για τους περισσότερους δήμους και κατοίκους. Από τις πρώτες μελέτες που θα γίνουν θα είναι η συγκοινωνιακή μελέτη για όλο το Δήμο μας. Με αυτή θα διαπραγματευτούμε με τους φορείς των συγκοινωνιών ΚΤΕΛ, ΟΑΣΤ, για να διορθωθούν τα δρομολόγια σύμφωνα με τις ανάγκες. Για το εργοστάσιο Χρυσού είμαστε κάθετοι, απόλυτοι κατά του εργοστασίου. Το εργοστάσιο το δικό μας είναι ο τουρισμός. Ο τουρισμός είναι αυτός που μπορεί να μας φέρει εργοστάσια. Πατάνε σε ένα ευαίσθητο σημείο που είναι οι εργαζόμενοι. Εμείς είμαστε και με τους εργαζόμενους πάρα πολύ. Και θα το διαχειριστούμε το θέμα με τον καλύτερο τρόπο. Καλό τους άλλους συνδυασμούς να μην παίζουν με τον πόνο του εργάτη, να μην επενδύουν τις εκλογές πάνω σε αυτό τον πόνο. Σίγουρα πρέπει να το δούμε με τον καλύτερο τρόπο. Αγαπητοί συνδημότες, φίλες και φίλοι, ξέρω ότι ξεκινάμε ένα δύσκολο και ανηφορικό δρόμο. Όμως, οι δυσκολίες, δόξα τω Θεώ, ποτέ δεν στάθηκαν ικανές να μας σταματήσουν και βασίζουμε στον εαυτό, στους συνεργάτες μου και στην ενεργή παρουσία όλων των πολιτών. Δεσμεύομαι ρητά και κατηγορηματικά εδώ σήμερα μπροστά σας σε όλους τους συνδημότες μας στο Δήμο Βόλβης ότι προσωπικά ως Γιώργος Νανάκος μαζί με όλες και όλους τους συνεργάτες μου, μαζί με όλες και όλους τους συμπολίτες μας, να κάνουμε το κάθε τι που περνάει από το χέρι μας και είμαστε αποφασισμένοι να ανοίξει αμέσως ο δρόμος της ριζικής ανατροπής, ο δρόμος της ανάπτυξης. Σας καλώ με όλη τη δύναμη της φωνής και της ψυχής μου, ελάτε να δώσουμε τα χέρια, ελάτε να κλείσουμε τις πληγές μας, ελάτε να δημιουργήσουμε ενωμένοι, αδελφωμένοι, στήριγμα ο ένας στον άλλον. Εμείς είμαστε διατεθειμένοι να σας υπηρετήσουμε. Να υπηρετήσουμε σε εσάς που με τον τρόπο τον δικό σας θα στηρίζετε τις προσπάθειές μας και είμαι βέβαιος
με τη δουλειά την οποία θα κάνουμε να κερδίσουμε πολύ γρήγορα την εμπιστοσύνη όλων σας. Πιστεύω ότι έχω το ηθικό δικαίωμα να σας απευθύνω αυτά τα λόγια. Ποτέ τόσα χρόνια συμπατριώτες μου δεν κορόιδεψα καμία και κανέναν. Είμαι καθαρός απέναντί σας. Ντόμπρος, πάντοτε σας σεβόμουν και σας σέβομαι όλες και όλους. Έτσι θα πορευτούμε καθαρά, ξάστερα. Με σεβασμό στην κοινωνία μας. Στον τόπο μας δεν έχουμε την πολυτέλεια για παραπανήσια λάθη. Μπήκαμε μπροστά. Δεν ήταν και δεν είναι αυτός σκοπός ο δικός μου να γίνω δήμαρχος. Για τον τίτλο και για την καρέκλα. Δεν χρειάζομαι τίτλο και καρέκλα. Έχω, δόξα τω Θεώ. Αλλά μπήκαμε μπροστά για ανατροπή της μιζέριας και της στασιμότητας που βιώνουμε. Καλύτερη οργάνωση των τοπικών μας υποθέσεων. Ανάπτυξη για ένα καλύτερο μέλλον του τόπου μας, όλοι μαζί για το καλό μας. Το γνωρίζουμε. Υπήρξαν πολλά που μας χώρισαν. Το πιστεύουμε. Είναι πολύ περισσότερα όμως αυτά που μας ενώνουν. Έχουμε όραμα, σχέδιο, πρόγραμμα. Έχουμε τα στελέχη, έχουμε τον τρόπο, έχουμε τη δύναμη, έχουμε τη δυνατότητα, έχουμε τη θέληση, έχουμε και είμαστε αποφασισμένοι να ανταπεξέλθουμε το δύσκολο έργο. Ναι, μπορούμε. Ναι, όλοι μαζί μπορούμε για το συμφέρον όλων μας, όλοι μαζί για το καλό μας. Σας ευχαριστώ πολύ.